Yeah! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του Lefkas Night. Αυτή τη φορά στο The Crew! Για όσους δεν ξέρουν, το The Crew είναι ένα παιχνίδι αυτοκινήτων, όπως μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα. Και αυτό είναι στα γαλλικά, Βέλγιο, sorry παιδιά. Και... δεν έχω βάλει χρονόμετρο αυτή τη φορά γιατί βαριέμαι και βαριέμαι. Γι' αυτό πάμε έτσι στο feeling. Προσέχετε, αυτό το παιχνίδι μπορώ να παίξω για πολλή ώρα. Αλλά μπορώ να μην πάρω πολύ. Είναι... το storyboard είναι πολύ ωραίο story γιατί είσαι ένας τύπος που είσαι πάρα πολύ καλός στο racing. Και εγώ προσωπικά είμαι και πάρα πολύ καλός έτσι. Και πηγαίνοντας σε ένα race μαζί με τον αδερφό σου που είναι ο βασιλιάς των 510, ένα gang, τον σκότωσαν. Και ένας αστυνομικός του FBI έκανε σαν να ήσουν εσύ αυτός που είσαι τον αδερφό σου. Αλλά όχι, είναι ο τωρινός αρχηγός των 510. Γι' αυτό με μια άλλη αστυνομικό του FBI κάνουμε μια μυστική undercover αποστολή για να τους αποκαλύψουμε και να τους κλείσουμε μέσα. Γι' αυτό πάμε. Το αστείο αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει κατεβεί πάρα πολύ η τιμή του από το βγήκε και είναι για μένα τα καλύτερα. Ναι, είναι όλη αμερική η πίστα μας, χώρος μας. Και για μένα είναι από τα καλύτερα παιχνίδια racing που υπάρχουν μέχρι τώρα. Lefkas Night. 2000, δεν λέω όχι. Ναι, όλα αυτοί δεν είναι πραγματικοί players, απλώς είναι έτσι για το παιχνίδι. Μπλα μπλα μπλα. Να βλέπετε έχουμε όλο αυτό το χάρτη. Αρχίζει από εδώ το Midwest. Μετά πας στο North Coast, South, Rocky περιοχές. Εδώ πέρα βλέπετε τα βουνά και εδώ πέρα είναι η έρημος. Και εδώ πέρα είναι West Coast. Και είμαστε level, εγώ είμαι level 15. Στο 20 θα μπορέσω να πάω στο South Place. Yeah. Και άμα βλέπετε εδώ πέρα που αναβοσβήνουνε, αυτά είναι missions. Ναι. Για να σας εξηγήσω, υπάρχουν διάφορα... perfect, okay. Υπάρχουν διάφορα τύποι αυτοκινήτων. Θα τα δούμε, θα σας δείξω να πάμε σε ένα γκαράζ. Αυτό τι είναι? Πάμε στο γκαράζ. Δεν είναι ακόμα οδήγηση, αλλά στο δείτε, μην ανησυχείτε. Αυτό είναι το αυτοκίνητό μου μέχρι στιγμής. Attends une seconde, c'est clair que Coburn va me reconnaître. Aucune chance. J'ai monté un faux dossier et comme je te l'ai dit, son point faible c'est les 510. Si t'as le tatouage, il te fera confiance. Mais c'est lui qui m'a arrêté le jour où Shiv a tué mon frère. Il a vu mon visage, il se souviendra de moi. Si tu le rencontres en personne, peut-être. Mais on... Bon. Πάμε να δούμε το αυτοκίνητο. Τι λέτε κι εσείς, Τα αυτοκίνητα που θα δείτε θα είναι τα αυτοκίνητα της Νέας Υόρκης. Έχουν διάφορα αυτοκίνητα σε όλα τα μέρη, θα πάμε να τα δούμε. Δεν θα κάνουμε το ίδιο της Αμερικής. Γιόλο. Showroom. Αυτή είναι η promotion. Τα 5.000 μπορούμε να το αγοράσουμε. Και αυτό μπορούμε.
Nissan Skyline. Όπα, ένα Jeep. Δεν ξέρω πώς το λες, δεν συμβαίνει. Δεν ακούσα τίποτα. Εγώ διαλέγω το αυτοκίνητά μου άμα είναι στη λάτα ή όχι. Για παράδειγμα αυτό. Αυτό είναι ωραίο. Το μόνο που δεν έχω τα... Έχω τα crew points, αλλά... Ναι, και αυτά είναι τα αυτοκίνητα που τα αγοράζεις. Κανονικά λεφτά. Τι λέτε να δούμε και τα υπόλοιπα αυτοκίνητα, να πάμε... Να μην κάνουμε mission αυτή τη στιγμή. Πάμε ένα πραγματικό free ride με το ωραίο μας κανονικό αυτοκίνητο. Που είναι μια Ford Mustang GT 2011. Ναι, είμαι fan της Mustang εγώ. Attends une seconde, c'est clair que Coburn va me reconnaître. Aucune chance. J'ai monté un faux dossier et comme je te l'ai dit, son point faible c'est les 510. Si t'as le tatouage, il te fera confiance. Mais c'est lui qui m'a arrêté le jour où Shiva tué mon frère. Μόνο που δεν θυμάμαι... Il a vu mon visage, il se Ναι, souviendra de βλέπω moi. το story Si tu le πολλά. rencontres en personne, peut-être. Mais on aura assez de preuves pour l'arrêter bien avant ça. Ξεκινήσουμε από εδώ πάνω, όπως έκανα και την προηγούμενη φορά. Να, από αυτό εδώ το δρομάκι. Θα πάμε, θα περάσουμε Νέα Υόρκη, θα πάμε στο Μαϊάμι. Θα πάμε όλο εδώ, θα πάμε στο Λος Άντζελες, μετά θα πάμε στο σταθμό του Σιάτλ. Και μετά θα ξαναγυρίσουμε εδώ πάνω και μετά ξαναπάμε στο Νέα Υόρκη. Οκ, μέσα. Ωραία. Και μετά θα πάμε στο Las Vegas άμα είναι. Μέσω... όχι, θα περάσουμε έτσι, δεν θα πάμε εδώ πάνω. Και μου λέει... όχι, δεν θα κάνουμε mission λοιπόν. Λοιπόν. Un véhicule au comportement dangereux nous a été signalé dans votre secteur. Hey! On n'a pas plus Το δρόμο d'infos. ήμουνα, δεν έκανα τίποτα. Ναι, είναι και αστυνόμοι που... Πού? Oh, fuck. Ναι, μιλώντας ξεχνάω να βλέπω και το δρόμο, έτσι. Ναι, είναι αστυνόμοι που σε παρακολουθούν άμα κάνεις χαζομάρες, σπάς πράγματα και τέτοια πράγματα. Και άμα ξεπεράσεις ένα όριο θα σε κυνηγήσουν. Μερικές φορές είναι πραγματικά σπαστικοί, αλλά... who cares. Πας αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ωραίο από ό,τι μπορεί να δείτε. Έχει πραγματικά πολύ ωραίο. Fuck. Ναι. Σας έλεγα ότι είναι μια καλύτερος οδηγός. Drift. Oh yeah. Drift cool. Και τώρα είναι, θα πρέπει να πάμε, θέλω να αλλάξουμε, να αλλάξουμε αμάξι. Ναι. Οκ. Ναι, όπως είδατε δεν μπορούμε να απαντήσουμε στους ανθρώπους. Σπάστα όλα. Και από ό,τι μπορείτε να καταλάβετε, σε όλα αυτοκίνητα, σε όλα τα παιχνίδια αυτοκίνητων, πρέπει να υπάρχει και νίτρο! Yeah! Νίτρο! Fuck! Λάθος δρόμος, όχι, ναι, yeah. Drift! Oh! Drift cool και πάλι. Τα σταματάμε όλα φρένα και τα πατάμε και στο back και στο φρένο. Α, ναι, έχουμε μπροστά μας το Luna Park. New York Base. Αυτό εδώ πέρα δεν μπορώ να το βγάλω, δεν ξέρω γιατί, αλλά...
Δεν πειράζει. Θα ζήσετε. Η συλλογή μου. Έχω ένα. Αυτό είναι τα αμάξια που έχουμε... Α. Στον βίλιο αυτό. What? Α, είναι όλα τα αυτοκίνητα. Είναι όλα τα αυτοκίνητα σε κάθε πόλη. Ναι. Να μας. Εγώ έχω αυτά τα τρία. Μία 2004 Dodge Ram SRT 10. Μία 2012 Dodge Challenger SRT 8 392. Και το αυτοκίνητο το καλύτερό μου, μια Ford Mustang GT του 2011. Αυτή σε 5 levels θα είναι το perf μου αμάξι. Και για street θα έχω το αυτό, που το έχω δοκιμάσει και είναι καλό. Και για jet θα παραμείνω σε αυτό και αργότερα άμα ανεβώ level εννοείται πως θα αλλάξω. Γι' αυτό θα πάρουμε αυτό. Να, όπως τη βλέπετε, δεν υπάρχει το σήμα της Mustang. Δεν ξέρω γιατί. Είναι ένα καταπληκτικό αμάξι, αυτό έχει δει στο γύρο της Αμερικής πολύ περισσότερο. Τι είναι αυτό? Ναι, έχουμε και... έχουμε άλλα φρένα. Όχι. Τώρα είναι πολύ καλύτερα. Λέτε εσείς. Full prepare for the big trip. Oh yeah. Να δούμε εδώ πέρα τι έχουμε. Πόσα... Ναι. Εδώ πέρα από ό,τι καταλάβατε είναι εκεί πέρα που βάζουμε τα bonus και γιατί έχουμε τρεις ανθρώπους. Αυτή είναι αυτή η τύψη που σας έλεγα. Αυτός είναι ένας πισίστας. Και αυτός είναι ο μηχανικός μας. Τι είναι αυτό? Έχουμε 6%. Έχουμε 6% πιθανότητα να κερδίσουμε 2 τέτοιους πόντους κάθε φορά που ανεβαίνουμε level. Το μέγιστο level που υπάρχει από ό,τι νομίζω είναι το level 50. Είμαστε λίγο μακριά, δεν νομίζετε? Ναι, υπάρχουν και... ναι. Αυτό είναι το voiture caché, δηλαδή τα κρυμμένα αυτοκίνητα. Υπάρχουν διάφορα μέρη σε κάθε περιοχή που σας έδειξα πριν. Διάφορα κρυμμένα αυτοκίνητα, δηλαδή αυτοκίνητα παλιά και τιμόρροπα, στα καράκια δηλαδή. Και αυτά παίρνουμε και φτιάχνουμε ένα super αυτοκίνητο στο τέλος. Και κάθε μέρος έχει το δικό του αυτοκίνητο, δηλαδή το Midwest έχει street αυτοκίνητο, εδώ πέρα έχουμε dirt αυτοκίνητο που και ακόμη δεν σας εξηγεί γιατί θα πει το καθένα. Λοιπόν, για να καταλάβετε καλύτερα τα full stock. Τα full stock τι είναι? Είναι αυτοκίνητα που μπορούν να γίνουν ό,τι που μπορούν, τα βασικά αυτοκίνητα της αρχής. Μετά street. Τα street είναι που τρέχουν πολύ καλύτερα στους δρόμους. Ναι, και αυτό και λέγονται street. Dirt. Τα dirt είναι τα καλά αυτοκίνητα για το χώμα και εκτός δρόμου. Όχι buggies και τέτοια, τα εκτός δρόμους. Perf. Από ό,τι νομίζω εγώ είναι μια αναβάθμιση των street. Το έχουν πιο γρήγορα. Γι' αυτό και θα είναι το Mustang μου. Raid είναι τα απόλυτα αυτοκίνητα dirt. Είναι σαν τα buggies, κάνουν άλματα, έχουν τις καλύτερες αναρτήσεις
Αλλά δεν τρέχουν και πάρα πολύ γρήγορα. Εντάξει, ξαναπάρετε ένα γρήγορα αμάξι και το κάνετε raid, αλλά αυτό είναι άλλο. Και τα circuit είναι τα αυτοκίνητα αγώνα. Πολύ απλά. Τρέχουν σφαίρες στον δρόμο, αλλά άμα τα βάλετε εκτός δρόμου, τότε θα είναι τα χειρότερα αυτοκίνητα που θα μπορέσει να υπάρχει. Και βλέπετε αυτό εδώ πέρα, το Volkswagen του Άρη. Δεν μπορεί να είναι street, ούτε perf, ούτε circuit. Δεν μπορεί να πάει στους δρόμους. Πρέπει αυτό οπωσδήποτε να είναι ή dirty raid, δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να πάει εκτός δρόμου. Για παράδειγμα αυτό, η McLaren. Πρέπει οπωσδήποτε να είναι perf. Δεν μπορεί να είναι άλλο. Για να δούμε τα αυτά, όπως εδώ αυτά τα τρία αυτοκίνητα που είναι τα καλύτερα του παιχνιδιού νομίζω. Αυτά τα δύο πρέπει να είναι μόνο perf. Αυτό πρέπει να είναι perf και circuit, δεν μπορεί να είναι άλλο δηλαδή. Κάτσε κάπου είχα. Τέλος πάντων. Ναι, δεν έχουμε πολλά ακριβά μαξιά street, έχουμε ή perf ή circuit. Εντάξει, είναι και ακριβά αυτοκίνητα που είναι και για red και δεν, αλλά αυτό είναι άλλο. Τέλος πάντων, έχουμε αυτό εδώ. Κάτσε, νομίζω ότι μπορώ να έχω... Ναι, έχω πράγματα. Έχω μαζέψει πράγματα σε αυτό εδώ πέρα. Level 16 όμως, fuck. Αναρτήσεις. Έχουμε ήδη καλές. Λίγο το βάρος. Level 16 και αυτό, fuck. Level 18. Δεν λέω. Ναι. Πρέπει να κάνω μερικά missions για να... Να κάνω μερικά missions για να το... Και την επόμενη φορά που θα δείτε αυτό το αμάξι θα είναι καλύτερο. Άμα υπάρχει αυτό το αμάξι. Όχι, θα υπάρχει αυτό το αμάξι. Είπαμε. Όχι. Θα να πάρω το Mustang μου, please. Από ό,τι κατάλαβα, θα είναι ένα πολύ μεγάλο βίντεο. Πολύ μεγάλο όμως. Ναι, έχουμε και animations όταν βγαίνουμε από διάφορα πράγματα. Θα μας βγάλει στον δρόμο. Ναι, θα είναι πολύ μεγάλο βίντεο. Θα είναι μεγάλο βίντεο. Για από ό,τι έχετε δει συνήθως στο κανάλι μας και στο κανάλι μας και στο κανάλι μου. Ναι, θα πάμε για quick travel. Πάλι στο map. Θα πάμε εδώ. Δεν θα πάμε στο Miami. Θα πάμε εδώ. Έτσι, επειδή μπορώ. Πάμε σε αυτό ακριβώς το σημείο. Όπως σας είπα και πριν, το έχω ξανακάνει αυτό το ταξίδι. Βέβαια, είχα και ράδιο, γι' αυτό άντεξα. Διάλεξε που θες να φτάσεις, είπαμε. Φίλε, go. Ίσως καλύτερα θα ήταν να το παιχνίδι στα αγγλικά. Μόνο που θα με βόλευε εμένα. Γιατί ξέρω αγγλικά. Ξέρω αγγλικά. Αλλά πρέπει να τα μεταφράσω και βαριέμαι να κάνω μεταφράσεις από εδώ και από εκεί. Μπιπ στα μούτρα σου. Un véhicule au comportement dangereux nous a été signalé dans votre secteur. On n'a pas plus d'infos pour l'instant. Bien reçu. Με λίγα λόγια είπαν ότι ένα βλέπετε, βαριέμαι να κάνω μετάφραση. Ότι ένα επικίνδυνο όχημα βρέθηκε στην περιοχή αυτού του περιπολικού για να έχουν τα μάτια ανοιχτά και ότι δεν έχουν περισσότερες πληροφορίες για
για στιγμής. Μόνο που εγώ σκέφτηκα και αδεγία. Μια φορά κατάφεραν να με πιάσουνε, επειδή μου ρίχθηκαν όλοι, επειδή κατά λάθος χτύπησε ένα περιπολικό. GTA like, yo. Wow, τι είναι αυτό? Γιατί μου κάνει η κάμερα μου γίνει έτσι? Αϊ. Μην ανησυχείτε αν θα χτυπήσω το αυτοκίνητο σας. Για, να κοιτάξτε. Μπορώ να το χτυπήσω το αυτοκίνητο, fuck. Όταν δεν θέλω να το χτυπήσω, το χτυπάω και άλλα. Τι, να, ναι. Βλέπετε μου είναι κόλος. Πραγματικά σκατά. Αλλά σε μερικά χιλιόμετρα να το ξαναδούμε αυτό. Θα δούμε αν είναι το ίδιο. Ναι, γιατί αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μέρος του παιχνιδιού. Είναι ότι το αυτοκίνητο σας κάνει repair από μόνο του. Δηλαδή την εξωτερική εμφάνιση. Να, βλέπετε. Οπα. Πού πήγαν όλα αυτά? Από εξωτερική εμφάνιση μόνο, γιατί ναι. Αυτό θα ξεχάσει. Ναι, όμως, άμα ανοίξω το τηλέφωνο σας υπάρχει αυτό εδώ που σας φτιάχνει το αυτοκίνητο. Όπως σαν να ήταν στο base σας με $38. I agree. Το αυτοκίνητο μου φτιάχτηκε. Δεν θα έχουμε άμα είσαι στον δρόμο τέλος πάντων. Οπα, ένας τύπος. Πλοπέρνεις εδώ. Γεια σου τύπε. Wow, ήρεμα. Ναι, ποιος είναι? Ένας τύπος level 50, οκ. Perf Mercedes-Benz, οκ. Why not, φίλε μου? Why not? Άμα είσαι στον δρόμο, σε μερικά σημεία θα ακούσετε μπιπ με κόκκινο χρώμα. Με κόκκινο χρώμα και άμα πλησιάζετε κίτρινο και άμα είστε πολύ κοντά πράσινο. Αυτό θα είναι το αυτοκίνητο που σας είπα. Αου, αυτό πόνισε. Αυτό θα είναι το αυτοκίνητο που σας είπα. Δηλαδή, υπάρχει στο χάρτη. Δεν χρειάζεται να ψάχνετε κάθε εκατοστό και χιλιοστό για να βρείτε ένα αυτοκίνητο. Απλώς οδηγήστε. Τι θέλω να σας πω. Ναι, δεν νομίζω να κάνουμε το γύρο της Αμερικής σε ένα επεισόδιο. Θα πάμε μέχρι το Μαϊάμι σε ένα επεισόδιο και μετά θα σας πάω μέχρι το Λος Άντζελες το άλλο. Πάει τελείωσε. Δεν με νοιάζει τι θα λέτε, πάντως πάει τελείωσε. Να ξέρετε ότι δεν έχω ακόμη ανεβάσει βίντεο στο κανάλι μας, στους Pro Family Games. Γιατί δεν έχω τον κωδικό. Τι σαν βίλο κάνεις εσύ, φιλαράκο? If you want. Και αυτό είναι ένας ωραίος τρόπος για να γυρίσεις πίσω. Yeah. Ό,τι είναι αυτό. Αν είναι το ξέρεις, είμαι level... Fuck you, θα το κάνω. Αϊ. Είναι σαν δοκιμασίες. Μόνο που εγώ βαριέμαι να τις κάνω και δεν θέλω να τις κάνω. Γιατί αυτή είναι η χειρότερη δοκιμασία. Για μένα. Ναι. Και όπως έλεγα πριν, δεν έχω ανέβασει ακόμη βίντεο στους Pro Family Games. Γιατί δεν έχω ακόμη το κωδικό. Όταν φτιάξαμε το κανάλι με τα παιδιά,
Δεν μου έδωσε τον κωδικό γιατί δεν μπορούσα να γυρίσω βίντεο όταν ήμουν στην Ελλάδα. Αλλά τώρα ήμουν στο Βέλγιο και μπορώ να γυρίσω βίντεο. Δεν μου έχω δώσει τον κωδικό γιατί δεν το περίμεναν, πολύ απλά. Γι' αυτό το κωδικό ήταν είχε ο Κώστας, ο Σπύρος και ο Θοδωρής, γιατί ο Θοδωρής μπορεί να μην γυρίσει βίντεο αλλά είναι κάτι σαν τον manager. Και... ναι, κάτι. Σε όσο Θοδωρή, αλλά ακόμη δεν έχεις βρει τις διαφημίσεις. Και ήμασταν στο Bronze Metal Factory. Φρένα, σε μια δοκιμασία level 10 βρίσκεις φρένα level 20. Γιατί όχι? Why not? Εκεί ήταν τα bronze φρένα. Υπάρχουν τα silver φρένα και τα gold φρένα. Ναι. Τον έστειλα, διάβασε αυτό. Από ό,τι φαίνεται θα έχω έναν συνταξιδιώτη. Και υπάρχουν διάφορες διαφημίσεις έτσι, όχι πραγματικών πραγμάτων, γιατί... εντάξει, δεν λέω. Οι πόλεις και τα λοιπά μοιάζουν πάρα πολύ. Αλλά δεν είναι πραγματικά πράγματα εδώ πέρα. Εσείς νομίζετε πραγματικά ότι οι άνθρωποι θα μπορούσαν να κάνουν TP για να σας αποφύγουν? Αου! Fuck. I am back, φίλοι μου, ναι! Hello Skype. Μπορούμε να ξεκινήσουμε, έλα πάμε. Ναι, thanks to Skype, thanks to Apple Little, είχαμε μία μικρή διακοπή. Sorry παιδί γι' αυτό. Τέλος πάντων, θα μας βρει. Πέρα από αυτοκίνητο έχει Mercedes. Τέλος πάντων, πάμε στο Μαϊάμι. Δεν ξέρω πόσο χρόνο θα κρατήσει αυτό το βίντεο. Μάλλον επιτέλους θα πάρω τον κωδικό και μάλλον επιτέλους θα τα έχετε στο κανάλι μας. Fuck yeah. Είδατε, μας ήρθατε κιόλας σχεδόν. Ναι, ωραίο είναι να έχεις το ράδιο εδώ πέρα, μόνο που εγώ δεν βάζω καθόλου μουσικές στο παιχνίδι μου λόγω copyrights. Γιατί είναι μουσικές του παιχνιδιού νομίζω. Μπαμ! Μπαμ! Μπουμ! Πας τα όλα! Νίτρο! Ναι, είναι για multiplayer, χρειάζεται σύνδεση για να παίξεις αυτό το παιχνίδι. Fuck! Ναι, και μόνο που το connection όλων μας δεν είναι και τόσο καλό και μερικές φορές βλέπεις αυτοκίνητα σαν να κάνουν TP. Αυτό είναι λίγο σπαστικό, αλλά δεν πειράζει. Ναι, ξέρω να σου πω ότι άμα πέσετε από ψηλά ή άμα πέσετε πολύ ή άμα πέσετε πολύ δυνατά κάπου, υπάρχει περίπτωση να είστε KO. Και θα πρέπει να... όχι, δεν θα ξεκινήσετε στην αρχή, αλλά θα πρέπει να ξεκινήσετε από ένα άλλο σημείο. Lag. Οκ. Για παράδειγμα... Το chat του freeride μπας και ο τύπος θέλει να μου πει hello.
I have lost my control. Πάρε. Περνάμε μέσα από τα δάση. Un véhicule au comportement dangereux nous a été signalé dans votre secteur. On Fuck, n'a pas fuck, plus fuck, d'infos fuck, pour fuck, l'instant. fuck. 5 sur 5. Phew. Blah. Sème les flics. Γαμό. Le suspect se dirige vers le sud. Βλέπετε, χάρη σε αυτόν τον τύπο, Pris le relais. Cette poursuite est un échec. χάρη σε αυτόν τον τύπο, μας ακολουθούσε η αστυνομία μόνο που δεν ήταν πολύ κοντά και έτσι φύγαμε. Α, φτάσαμε στη Νέα Υόρκη. Thanks dude, but no thanks. Hello. Όπως σας είπα, δεν είμαι και ο πρώτος οδήγησης. Πού! Α, On a pas mal d'appels signalant un véhicule dangereux dans les parages. À toutes les patrouilles. Localisez le suspect. Bien compris. μόνο να μην μας έρθει και να μην μας χτυπήσει ο τύπος. Attention, on nous signale une... C'est nouveau, la cible en vue. Je le lâche pas. C'est compris. Contact. Λάβω δρόμο, γιατί! 10-4. Continuez à patrouiller les environs et... Terminé, centrale. Il s'est enfui. Compris. Le suspect a échappé au véhicule de poursuite. Les Και voitures δουλειά, reprennent leur και patrouille. δουλειά, και δουλειά. Τώρα είναι ο άλλος ο τύπος που τον κυνηγάνε. Και ξέφυγε. Δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν ένα perf. Τα perf είναι τόσο shit. Τον περιμένω επειδή είμαι καλό παιδί. Α, έφυγε. Τέλος πάντων, ωραία, θα έχουμε τα κεφάλια μαζί σου. Και ναι, τι είναι αυτό. Α, ναι. Προλαβαίνει. Πρέπει να ξυλοπικό κοινό. Bronze metal. Α, τι με κάνει. Ωραία, μου ανεβάζει το επίπεδο του αυτοκινήτου συν 2 πόντους. Αυτό μ' αρέσει. Δεν ξέρω τι έκανα παιδιά, sorry, αλλά YOLO. Σαπούνι στις ρόδες. Νομίζω ότι θα σταματήσω εδώ πέρα. Γιατί πραγματικά... πραγματικά... θα είναι πολύ. Πού είμαστε? Α, ναι. Ναι, αυτό είναι κακό, αλλά... όχι κακό. Όχι. Αλλά σας κόβει την ταχύτητα που έχετε αναπτύξει, άρα... ας βγάζει το ίδιο σχεδόν σημείο. Για να δούμε, σταματήσουμε σαν καλά παιδιά λίγο πιο έξω δρόμο. Και να δούμε που είμαστε. Είμαστε έξοδος της Νέας Υόρκης. Έξοδος της Νέας Υόρκης. Θα σας πάω σε αυτή τη μικρή πόλη και τελείωσε για σήμερα το επεισόδιο. Την επόμενη φορά δεν θα με βρείτε στο Μαϊάμι, αλλά θα με βρείτε σε αυτή τη μικρή πόλη που σας άφησα. Γιατί είμαι καλός και θέλω να σας έχω... και θέλω να σας έχω βίντεο. Πολύ απλά. Αυτό το πράγμα ανεβαίνει.
το βίλο. Και τώρα κατεβαίνει. Γιόλο. Washington. Βλέπετε, Νέα Υόρκη και Washington δεν είναι πάρα πολύ μακριά. Είναι δίπλα. Άμα ξέρετε γεωγραφία της Αμερικής, τότε καλά θα είστε. Τι είναι αυτό? Α, όχι. Φάκ, όχι πάλι αυτό. Έχω μέσα στο αυτοκίνητο. Μπει στα μούτρα σου. Α, να μείνει στον δρόμο πιο πολύ. Οκ, κατάλαβα. Φτάσαμε τον bronze, έλα το bronze. Yeah, bronze. Ναι, έχω πάρει ένα gold medal. Λες, έχω level 20 στο βίλο. Α! Πέρασε την πολύ, έτσι. Όχι, δεν πέρασε. Οκ. Α, εδώ πέρα ήχος είναι τόσο καλά μέσα στα τούνελ. Μόνο που δεν μπορώ να σας βγάλω ήχο. Πάρε την κολόνα στα μούτρα. Ναι. Ναι, ναι. Ναι. Τι θα θέλετε. Αυτά τα πραγματάκια είναι views. Και άμα παίρνετε αυτό, παίρνετε και XP, είναι δηλαδή σαν δωρεάν XP. Και εγώ θα σας σταματήσω εδώ για να είναι ακρίβεια. Μπουμ μπουμ στα μούτρα σου. Δεν θα με κορνάει σήμερα, έτσι. Και να έρθει σε αυτή τη μικρή πόλη. Που δεν είναι πολύ εργοστάσιο. Τέλος πάντων. Αυτά για σήμερα. Την επόμενη φορά θα κάνουμε το δρόμο στο όπως το τέλος του Μαϊάμι. Γεια!